φοβούμαι τίποτε. Δεν ελπίζω τίποτε. Είμαι ελεύθερος. Ελεύθερος και ασυμβίβαστος. Μια ψυχή σαρανταπληγιασμένη και απροσκύνητη. Αθάνατος μετά το θάνατό του. Το όνομά του είναι γνωστό στην παγκόσμια διανόηση. Το έργο του έχει μεταφραστεί σε όλες σχεδόν τις γλώσσες του κόσμου. Οι ήρωες των έργων του έγιναν σύμβολα για όλους τους ανθρώπους. Κείμενά του έγιναν γνωμικά, μνημεία του ανθρωπίνου στοχασμού. Οι ιδέες του έγιναν λάβαρα. Είπα στη μυγδαλιά, αδερφή, μίλησέ μου για το Θεό. Και η μυγδαλιά άνθησε. Ήταν τίμιος, άδολος, αθώος, γλυκύτατος για τους άλλους. Άγριος μονάχα για τον εαυτό του. 33 χρόνια δίπλα του δεν θυμάμαι να ντράπηκα ποτέ μου για κακή του πράξη, λέγει η γυναίκα του Ελένη. Ο Νίκος Καζαντζάκης καταγόταν από τους Βαρβάρους. Γεννήθηκε στις 18 Φεβρουαρίου 1883 στο Ηράκλειο της τουρκοκρατούμενης τότε Κρήτης. Η Κρήτη ήταν και έμεινε η μεγάλη αγάπη του. Πάντα κουβαλούσε μαζί του ένα σβόλο κρητικό χώμα, ζυμωμένο με αίμα, δάκρυ και υδρότα. Τον έσφιγγε στη φούχτα του και παίρνε δύναμη. Άγια γυναίκα η μάνα του, η Μαργή, τρυφερή και αγαθή. Άγριος, σκληρός, αγέλαστος, λιώντας ο πατέρας του, ο καπετάν Μιχάλης. Ζουν κι οι δυο μέσα στο γιο τους, φωτιά και χώμα αντάμα, και από την αντίθεση τούτη γίνεται η δική του αρμονία. Στο Ηράκλειο πήρε τη στοιχειώδη μόρφωση και οι θύμησές του, μερικοί δάσκαλοι και συμμαθητές, γίνανε ήρωες στα μυθιστορήματά του. Μα ήταν και η πάλι Κρήτης και Τουρκιάς που σφράγισε τη ζωή του, η λαχτάρα της Λευτεριάς. Μια δεύτερη παιδική λαχτάρα, η δίψα της αγιοσύνης που ένωνε γη και ουρανό. Και ακόμα μια άλλη δίψα για μακρινά ταξίδια και μυθικές εξερευνήσεις. Το φτερό του Αγγέλου γινόταν πένα γραφής για τον Νίκο Καζαντζάκη. Με το αίμα της Κρήτης μέσα του, άντρας σωστός, δεν φοβάται να πει όχι και στο Θεό, ήρωας και άγιος, σαν τέλειος άνθρωπος. Ήταν 8 χρονών όταν στο μεγάλο κάστρο, το Ηράκλειο, έγινε η μεγάλη σφαγή. Την άλλη μέρα ο πατέρας του τον πήρε στην πλατεία με το συντριβάνι και τους πλατάνους. Του έδειξε τους 3 κρεμασμένους και του είπε πως τους σκότωσε η Λευτεριά. Ας είναι καλά. Τον έβαλε και τους προσκύνησε. Το επικό μυθιστόρημά του, ο καπετάν Μιχάλης, έχει υπότιτλο «Ελευθερία ή θάνατος». Αναγκάστηκε τότε να φύγει από το νησί του και να καταφύγει για λίγο στον Πειραιά και στην Άξο. Στην Άξο φοίτησε στη Γαλλική Εμπορική Σχολή του Τιμίου Σταυρού. Ο Νίκος Καζαντζάκης είδε τον πόθο της Λευτεριάς αιώνιο αγώνα του ανθρώπου και αλάκυρο τον κόσμο τον μετάτρεψε σε Κρήτη. Γύρισε ύστερα στην εθνικά αναστημένη Κρήτη και στις 9 Δεκεμβρίου 1898 είδε τον πρίγκιπα Γεώργιο να πατά στο νησί σε ένα ιερό μεθύσι Λευτεριάς. Και ο Αημινάς, εικόνισμα αλλά και καπετάνιος προστάτης του Μεγάλου Κάστρου, πρέπει να δάκρυσε και αυτός από χαρά. Από το 1902 ο Καζαντζάκης, αφού συμπλήρωσε τις γυμνασιακές σπουδές του στο Ηράκλειο, πηγαίνει στην Αθήνα και εγγράφεται στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου. Εμφανίζεται στα γράμματα με το δοκίμιο «Η αρρώστια του αιώνος». Κι ύστερα βραβεύεται το θεατρικό του έργο «Ξημερώνει», που ανεβάζεται τον επόμενο χρόνο στο θέατρο. Την εποχή εκείνη γράφει και το έργο «Όφης και Κρίνο», που εκδίδεται το 1906. Τον ίδιο χρόνο παίρνει με άριστα το πτυχίο της νομικής. Από το 1907 αρχίζει δημοσιογραφικές συνεργασίες. Χρησιμοποιεί τα ψευδόνυμα Κάρμαν Ιρβαμή, Πέτρος Ψιλορίτης, Γερανός, Ακρίτας κι άλλα. Τον ίδιο χρόνο πηγαίνει στο Παρίσι για ανώτερες νομικές σπουδές. Ο Μπέρξον με τις μαγικές διδαχές και ο Νίτσε με τα λιονταρίσια δόγματα τον επηρεάζουν βαθύτατα.
Τότε γράφει τα θεατρικά του έργα «Φασγά» και «Έως πότε». Τον επόμενο χρόνο τις «Σπασμένες ψυχές» και τη διατριβή επί ηφηγεσία ο Φριδερίκος Νίτσε εν τη φιλοσοφία του δικαίου και της πολιτείας. 25 χρονών βρίσκεται για πρώτη φορά στην Ιταλία. Τη βλέπει ολόκληρη και νιώθει ευτυχισμένος στην Ασσίζη, κοντά στον Άγιο Φραγκίσκο. Αναπηδούν μέσα του μεταφυσικές αγωνίες. Το 1909 σχεδιάζει τα συμπλήρωτα μυθιστορήματα «Ζωή η Αυτοκρατόρισα» και «Θεάνθρωπος». Γράφει τη μονόπρακτη τραγωδία με τον τίτλο «Κωμωδία» και το μελέτημα «Η επιστήμη εχρεοκόπησε». Μονιάς από φυσικού του φίλεψε με τον Άγγελο Σικελιανό. Το 1914 πήγαν και οι δυο στο Άγιον Όρος, που τους φάνταζε σαν μια τεράστια εκκλησιά. Έμειναν 40 μέρες και γύρισαν όλα τα μοναστήρια. Συνέχισε την πορεία του. Στη Μακεδονία έγραψε μέσα σε λίγα μερόνυχτα την τραγωδία «Χριστός». Τότε έγραψε και την τραγωδία «Οδυσσέας». Την Ελλάδα, η πυρωτική και νησιώτικη, θα περιηγείται συχνά. Η παραδεισένια γοητεία του Αιγαίου του είναι ιδιαίτερα αγαπητή. Από το 1910 μένει στην Αθήνα. Έγραψε τότε τον Πρωτομάστορα. Για λόγους βιοποριστικούς έκανε μεταφράσεις επιστημονικών και φιλοσοφικών συγγραμμάτων και πλατωνικών διαλόγων. Το 1911 παντρεύεται στο Ηράκλειο τη Γαλάτια Αλεξίου. Ο γάμος τους θα κρατήσει ουσιαστικά και τυπικά 15 χρόνια. Το 1912 κατατάσσεται εθελοντής στους Βαλκανικούς πολέμους. Το 1917 γνωρίζεται με τον Εξαίσιο Ζορμπά, που πολύ τον επηρέασε, τον έμαθε να αγαπά τη ζωή και να μην φοβάται το θάνατο. Μαζί κάνουν την αποτυχεμένη επιχείρηση λιγνητορυχείου στην Πραστοβά της Μάνης. Το 1919 διορίζεται από τον Ελευθέριο Βενιζέλο Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Περιθάλψεως και φεύγει για τον Κάφκασο για να σώσει τις 150.000 περίπου Έλληνες που αποδεκατίζονταν εκεί. Τους έφερε και τους εγκατέστησε στην Ελλάδα. Φρικώδης, πυρετώδης η δουλειά εκείνη, θα πει ο ίδιος. Το 1921 και το 1922 πηγαίνει στην Αυστρία και στη Γερμανία. Στη Βιέννη θα προσβληθεί από μια περίεργη δερματοπάθεια, την αρρώστια των ασκητών, που θα περιγράψει αργότερα στον Μανολιό, στο μυθιστόρημα «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται». Μέσα του ανεβαίνει τώρα ο Βούδας, με το μήνυμα πως όλα είναι φλόγες και φως η απάρνηση της φλόγας. Αρχίζει την τραγωδία «Βούδας», που τελείωσε πολύ αργότερα. Στο Βερολίνο γνωρίζεται με τον πύρινο κύκλο των γυναικών, την Ίτκα, την Τίνα, τη Λία, τη Ρόζα, τη Ραχίλ, που είχαν απάνω του μεγάλη πολιτική επίδραση. Μέσα στις φρικτές εκεί ανθρώπινες δοκιμασίες είδε το χρέος του να πλαταίνει και από τη βουδική απραξία οδεύει στην επαναστατική πράξη. Στο Βερολίνο έγραψε την Ασκητική και ακόμη το Συμπόσιο. Ύστερα από περιηγήσεις στην Ευρώπη επιστρέφει στην Ελλάδα. Το 1924 γνωρίζεται με την πιστή έκτοτε σύντροφό του Ελένη Σαμίου. Γυρίζει στην Κρήτη να πάρει φόρα και αρχίζει την Οδύσσια. Μέσα στη γαλήνη του πατρικού σπιτιού πλάθει ιδέες για τις τραγωδίες Ιουλιανός ο Παραβάτης, Νικηφόρος Φωκάς, Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος και την τριλογία Προμηθέας. Το 1925 πηγαίνει με δημοσιογραφική αποστολή και μετά 2 χρόνια ως επίσημος προσκεκλημένος στη Σοβιετική Ένωση για τα 10 της Οκτωβριανής Επαναστάσεως. Γνωρίζεται εκεί με τον Παναήτη Στράτη και περιέρχεται όλη σχεδόν τη μεγάλη χώρα. Το 1928 ξαναπηγαίνει στη Ρωσία, μαζί και η Ελένη. Στο γυρισμό στην Ελλάδα περνά από το Βερολίνο. Το 1926, με τη βίβλο στο χέρι, ταξιδεύει στην Παλαιστίνη για να προσκυνήσει τον Μπράο Χριστό, τον γεμάτο με τα θανάτιες ελπίδες. Ακόμη πηγαίνει στην Κύπρο και στην Αίγυπτο και ανεβαίνει στο θεοβάδιστο όρο Σινά για να νιώσει το φίλωμα σώματος και ψυχής και τη μεταποίησή τους σε αγώνα και φως. Ταξιδεύει στην Ισπανία. Από τα ταξίδια του θα γραφτούν τα ομώνυμα 5 ταξιδιωτικά βιβλία του
και η ιστορία της ρωσικής λογοτεχνίας. Τα ταξίδια στο εξωτερικό επαναλαμβάνονται και ύστερα στη γαλήνη της Αίγινας. Συνεχίζει τη γραφή της Οδύσσιας και συνεργάζεται με το εγκυκλοπαιδικό λεξικό Ελευθερουδάκη. Ακάματος επιστημονικός ερευνητής και χαλκέντερος πνευματικός εργάτης. Απόπειρά του για πολιτική δράση στην Ελλάδα του δημιουργεί προβλήματα. Και τα ταξίδια στο εξωτερικό είναι πάντα μια αποδοτική διέξοδος. Το Γκότεσγκαμπ της Τσεχοσλοβακίας το 1929 είναι η κορυφή της ευτυχίας, αντάμα με την Ελένη. Γράφει τότε το Τόντα Ράμπα και συνεχίζει την Οδύσσια. Γράφει ακόμη σενάρια και κάντα που θα περιληφθούν αργότερα στις Τερτσίνες. Μεταφράζει τη Θεία Κωμωδία του Δάντη που πάντα είχε μαζί του. Ο θάνατος της μητέρας του πρώτα και προπαντός του πατέρα του σε λίγο, μέσα στο 1932, του δημιουργεί απελπιστικό συγκλονισμό. Ρίχνεται πάλι στα ταξίδια. Το 1935 ταξιδεύει στην Άπο Ανατολή, Ιαπωνία και Κίνα για να μας δώσει αργότερα το μόνιμο βιβλίο. Τα ταξιδιωτικά του βιβλία είναι εντυπωσιακές απεικονίσεις τόπων και λαών. Για λόγους βιοποριστικούς και πάλι προσφεύγει στη συγγραφή σχολικών βιβλίων. Τον επόμενο χρόνο θα γράψει τον Βραχόκηπο. Μεταφράζει τον Φάουστ του Γκέτε, τον Οθέλο του Σέξπιρ, γράφει ανάμεσα σ' άλλα το θεατρικό έργο «Ο Οθέλος ξαναγυρίζει» και αργότερα την τραγωδία «Μέλισσα». Από τότε αρχίζει πλατύτερα η μετάφραση των έργων του σε ξένες γλώσσες. Το 1938 εκδίδεται σε μεγάλο σχήμα η περιλάλητη Οδύσσια, το μέγα έργον του, σε 33.333 στίχους, αντικατόπτρισμα της προσωπικής πνευματικής του Οδύσσιας. Το 1939 ταξιδεύει στην Αγγλία για να μας δώσει ένα ακόμη ταξιδιωτικό βιβλίο, την Αγγλία. Γράφει εκεί την τραγωδία «Ιουλιανός ο Παραβάτης». Είχε να αρχίσει ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος όταν στο σπίτι του στην Αίγινα του ήλθε το απίστευτο μήνυμα για το θάνατο του Ζορμπά. Και συγκινημένος τον ανέστησε στο λόγο και τον έκανε καθολικό σύμβολο χαράς και λεβεντιάς. Κατά τις κρίσιμες εκείνες ώρες επιστρέφει στις πηγές και στις ρίζες του ελληνισμού για να εμπνεύσει καρτερία και ελπίδα. Στα χρόνια της κατοχής γράφει τα παιδικά μυθιστορήματα «Μέγας Αλέξανδρος» και «Στα παλάτια της Κνωσού», τις τραγωδίες «Προμηθέας», «Καποδίστριας» και «Κωνσταντίνος Παλαιολόγος», μεταφράζει μαζί με τον Γιάννη Κακριδί την «Ηλιάδα» και την «Οδύσσια» του Ομήρου. Το 1945 αποστέλλεται από την κυβέρνηση στην Κρήτη ως μέλος τριμελούς επιτροπής για να διαπιστώσουν τις ομότητες των κατακτητών Ναζί. Το Νοέμβριο του 1945 κάνει τους γάμους του με την Ελένη Σαμίου. Ορκίζεται τότε υπουργός άνευ χαρτοφυλακίου στην κυβέρνηση Σοφούλη για να παραιτηθεί σε 1,5 μήνα. Τον επόμενο χρόνο ταξιδεύει στην Αγγλία και στη Γαλλία και προσπαθεί να συνεγείρει τους διανοουμένους του κόσμου για την περιφρούρηση των πολιτιστικών αξιών και τη διατήρηση της ειρήνης. 10 χρόνια αργότερα θα του απονεμηθεί στη Βιέννη το βραβείο της ειρήνης. Το 1946 ανεβάζεται ο Καποδίστριάς του στο Εθνικό Θέατρο. Το 1947 προσλαμβάνεται στην UNESCO για να παραιτηθεί ύστερα από 11 μήνες και να αφοσιωθεί απόλυτα στη συγγραφή. Ο ξενιτεμός του από την Ελλάδα αρχίζει να γίνεται οριστικός. Άρχισαν να μορφοποιούνται μέσα του οι μνήμες και οι εμπειρίες του, οι σταθμοί της πορείας του. Όμηρος, Δάντης, Βούδας, Χριστός, Λένιν, Οδυσσέας. Αδιαπλάθονται οι ιδέες του που έγιναν η μεγάλη κραυγή, συμβολισμός του αγώνα και της αγωνίας του. Μετουσιώνει την ύλη σε πνεύμα, την ευτέλεια σε αρετή. Η αξία του ανθρώπου δεν είναι η νίκη, παρά ο αγώνας για τη νίκη. Η πορεία του είναι ο ανήφορος και ο Θεός είναι ανήφορος. Από τις στιχογραφίες της Κνωσού με τις σταυρομαχίες άντλησε το λυτρωτικό μήνυμα της κριτικής ματιάς. Τα μάτια του να κοιτάζουν ατρόμητα τον δρόμο, να λυτρωθεί ακόμη και από τη λύτρωση.
να εργάζεται σαν θνητός και να αισθάνεται σαν αθάνατος. Από το 1948 διαμένει στη Νότιο Γαλλία, στην Αντίμπ, που μοιάζει της Κρήτης, κουράγιο τούτο και παρηγοριά του. Μέσα σε 3 χρόνια δίνει τα Σόδομα και Γόμορα, Κούρος και Χριστόφορος Κολόμβος. Τελειώνει τη μετάφραση του Αγίου Φραγκίσκου, του Γιόγκερσεν, γράφει το μυθιστόρημα «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται». Πρίστηκε το χείλη μου την ώρα που γράφα στο μυθιστόρημα, όπως πρίστηκε ο ήρωας που θα έκανε το Χριστό, γράφει ο ίδιος. Σημάδι πως πάσχει γράφοντας, πως δεν είναι γραφιάς. Τα δάκτυλά του αιματώνονται, δεν μελανώνονται, καθώς ανιστορεί τους ήρωές του. Προχωρεί ύστερα στο μυθιστόρημα «Αδερφοφάδες», με υπότιτλο «Θέλει, λέει, να είναι ελεύθερος, σκοτώστε τον», μήνυμα ανεκτικότητος και αδερφοσύνης. Από το 1949 βυθίζεται στην παιδική του ηλικία για να αναστήσει το έπος της Κρήτης και του πατέρα του. Έτσι έγραψε τον Καπετάν Μιχάλη, που εξεδόθη το 1953. Το 1951 γράφει τον Τελευταίο Πειρασμό, όπου περιγράφει τον αγώνα του θεανθρώπου να νικήσει την ανθρώπινη φύση και να αφιερωθεί στο θεϊκό προορισμό του. Από το 1952 η οικουμενικότητα του Νίκου Καζαντζάκη παίρνει φτερά. Μεταφρασμένα τα έργα του κυκλοφορούν σε όλες τις υπήρους. Το γόνιμο πνεύμα του και η μεγάλη ψυχή του προσφέρονται αντίδωρο στην ανθρωπότητα. Αλλά στη σκληρή, ανηφορική πορεία του, το ασκητικό του σώμα κλονίζεται. Μα η καρδιά του πάλι ακόμη σε ωκεανό εμπνεύσεων και ιδεών. Νέα έργα κυοφορούνται μέσα του. Γεμάτος πληγές και στέκεται όρθιος. Καθαίρεται μέσα στην εξαήλωση, εξαγνίζεται μέσα στο μόχθο και στις συγκρούσεις από τους ανθρώπους, προσωποποίηση της καλοσύνης ο ίδιος. Άρχοντας του πνεύματος, μας δίνει το 1953 την άκρα ταπείνωση και τη θεία έκσταση του φτωχούλη του Θεού. Τον αφιερώνει στο φίλο του Άλμπερτ Σφάιτσερ, τον Άγιο Φραγκίσκο του καιρού μας. Ο πρεσβύτης Καζαντζάκης ανθίζει και καρποφορεί, και τον πλούσιο καρπό γεύεται ολόκληρος ο κόσμος. Διαισθάνεται όμως πως ο ήλιος θα βασιλέψει. Μεγαλώνουν οι σκιές, τα βουνά θαμπώνουν. Ξαναρχίζει τα ταξίδια του αποχαιρετισμού του κόσμου τούτου. Μαζεύει τα συνεργά του, νιώθει πως δεν αργεί να γυρίσει στο χώμα. Η νύχτα πλακώνει. Αρχίζει τον απολογισμό του. Γράφει την αναφορά στον Γκρέκο, το τελευταίο του βιβλίο. Αναφέρει σαν στρατιώτη, σαν στρατηγό, στο μεγάλο συμπατριώτη του Δομήνικο Θεοτοκόπουλο, την κακοτράχαλη, ματωμένη, ανηφορική πορεία του, τις χαρές και τις πίκρες του, τις μυστικές λαχτάρες της νιώτης, την άγρια περηφάνεια των γερατιών. Ήταν χώμα της Κρήτης και έγινε αγωνιζόμενος άνθρωπος. Και σκαρφάλωσε αγκομαχώντας το σκοτεινό όγκο του Θεού, ψάχνοντας να βρει το πρόσωπό του. Στις 26 Οκτωβρίου 1957 ο Νίκος Καζαντζάκης πέθανε. Στα 74 χρόνια της ζωής του εδοκίμασε τις εμπειρίες αιώνων και αθάνατος τους αιώνες παραμένει. Νεκρός ξαναγύρισε στα πατρικά χώματα, τα καμωμένα από τριμμένα παμπάλαια κόκαλα προγόνων. Ξαναγύρισε στην Κρήτη του. Αναπαύεται τον αιώνιο ύπνο πάνω στην τάπια Μαρτινέγκο, στο Ηράκλειο, κατά αντικρίστου Γιούχτα, του αποπετρωμένου αρχαίου Θεού. Ο τάφος του έγινε παγκόσμιο προσκύνημα και το όνομά του, Νίκος Καζαντζάκης, είναι μια ζεστή αναπνοή του σύμπαντος που κρατά ζωντανό το πνεύμα του κόσμου.